Καλό είναι η στιγμή που οι πιστοί περιμένουν να ανάψει το Άγιο Φως και πατέρα Αντώνη θα μας περιγράψετε εσείς τι βλέπουμε, εσείς που το ζήσατε. Ναι, κοιτάξτε, πρόκειται για ένα βίντεο καταρχήν που γυρίσαμε το 1994. Ήμουν λαϊκός τότε, στους Αγίους Τόπους, με μια ερασιτεχνική βιντεοκάμερα. Χωρίς να ξέρουμε φυσικά τι θα τραβήξει αυτό το βίντεο, γιατί πρέπει να σας πω ότι την εποχή εκείνη όταν κατέβηκα για πρώτη φορά με σκοπό να δω το Άγιο Φως, δεν ήξερα κι εγώ εάν το Άγιο Φως πραγματικά είναι γεγονός ή είναι ένας θρύλος. Και αν θέλετε για την ακρίβεια, σκεφτόμουν ότι θα το απομυθοποιήσω, διότι θα αποδείξω ότι δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που να μπορεί να κινηματογραφηθεί. Βλέπετε εδώ ήδη κάποιες αστραπές. Να σας διακόψω και να πω στους τηλεθεατές ότι αυτό που βλέπουμε σαν αστραπές... Είναι το Άγιο Φως πλέον αυτό. Ναι, είναι αυτό το Άγιο Φως. Ναι, αυτό είναι ήδη το Άγιο Φως που φαίνεται εδώ. Και... Αυτό είναι ένα αποκλειστικό ντοκουμέντο, είναι αυτό το οποίο καταγράφει η δική σας ερασιτεχνική κάμερα. Τώρα βλέπετε, είδατε μια φωτεινή σφαίρα που πέρασε. Ειδικά αυτό είναι κάτι το μοναδικό πραγματικά, δεν υπάρχει, δεν έχω δει άλλο βίντεο που να υπάρχει. Οι αστρατές υπάρχουν μεν, αλλά δύο φωτεινές σφαίρες που βγήκαν τη στιγμή εκείνη μέσα από τον Πανάγιο Τάφο, σαν φωτιές, σαν λάμψεις, τις οποίες κατέγραψε το βίντεο, θα το ξαναδούμε ίσως αργότερα. Είναι πραγματικά κάτι μοναδικό. Παρακαλώ την Ιωάννα. Με συγκλώνησε και εμένα και μου απέδειξε περίτρανα ότι το Άγιο Φως βέβαια είναι ένα γεγονός, είναι μεγάλο θαύμα της Ορθοδοξίας. Θα παρακαλέσω την Ιωάννα την Καλιστράτου, τη σκηνοθέτηδα της εκπομπής, η οποία ήδη θα αρχίσει τη διαδικασία να γυρίσει πίσω και σε αργή κίνηση το βίντεο, έτσι ώστε οι τηλεθεατές και εμείς μαζί να καταλάβουμε ακόμη καλύτερα και να δούμε όλες αυτές τις αστραπές οι οποίες, όπως είδατε, εμφανίζονται μέσα στον Άγιο Τάφο λίγο πριν ο Ορθόδοξος Πατριάρχης πάρει το Άγιο Φως και βγει από την κρύπτη για να μοιραστεί το Άγιο Φως με τους πιστούς. Νομίζω πολύ, κυρία Παλαϊτσάκη, ότι το Άγιο Φως είναι απλώς η φλόγα που δίνει ο Πατριάρχης από τις λαμπάδες του. Δεν γνωρίζουν δηλαδή ότι κατέρχεται εξ ουρανού θαυματουργικός. Ότι είναι ένα θαύμα. Δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος αυτό και πραγματικά αξίζει να το δει όπως είχατε την ιδέα να το δείξουμε. Το βλέπετε τώρα σε αργή κίνηση, βλέπετε αργή κίνηση στην οθόνη, βλέπετε αστραπές, αστραπές να λούζουν τον Ιερό Ναό και είναι η στιγμή που λίγο πριν θα μοιραστεί το Άγιο Φως στους πιστούς. Πατέρα Αντώνιε, τι νιώσατε όταν είδατε αυτή την εικόνα? Κοιτάξτε, είναι ένα συγκλονιστικό, μια συγκλονιστική. Βλέπετε τώρα τη λάμψη αυτή. Να μην εικόνα εκεί παρακαλώ. Πραγματικά τη δείχνει πάρα πολύ καλά το βίντεο. Έχει εστιάσει στη σφαίρα τη φωτεινή που βγαίνει από τον Πανάγιο Τάφο. Το βλέπετε. Πάνω από τα κεφάλια του κόσμου είναι μια φλόγα, η οποία λογικά θα έπρεπε να κάψει τους ανθρώπους, να καίει τον κόσμο. Και παραδόξως βέβαια δεν την αντελήφθη κανείς. Την κατέγραψε όμως η κάμερα. Και κάποια άλλη φωτεινή σφαίρα από τα αριστερά προς τα πάνω που βγήκε, την οποία βέβαια είδα εγώ με τα μάτια μου, αλλά δεν πρόλαβα να τη γράψω με το βίντεο. Κοιτάξτε, η στιγμή είναι συγκλονιστική. Ο κόσμος κλαίει εκείνη τη στιγμή, γιατί βλέπουν όχι μόνο τις φωτεινές αυτές σφαίρες, αλλά και τις λάμψεις που υπάρχουν στον αέρα. Συγκλονίζεται πραγματικά. Είναι ένα μοναδικό φαινόμενο. Είναι ένα θαύμα στην κυριολεξία. Πατέρα Αντώνη, οι πιστοί όταν γίνεται αυτός ο καταιγισμός των αστραπών, το βλέπει εκείνη την ώρα ταυτόχρονα ή το κατέγραψε η κάμερα χωρίς όλοι να αντιληφθούν τι γινόταν? Το βλέπουν, οι περισσότεροι το βλέπουν. Όχι όμως όλοι, γιατί εγώ μίλησα με άλλους προσκυνητές αργότερα. Υπήρχαν μερικοί που αναρωτιόντουσαν και λέγανε δεν ξέρω, λέει, το είδα, δεν το είδα κτλ. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι και εμείς που το είδαμε, δεν είναι εύκολο, ξέρετε. Δηλαδή, κάτι το οποίο ξεφεύγει από το φυσιολογικό, από τις φυσιολογικές σου αισθήσεις, είναι δύσκολο να το πιστέψεις. Και εμείς δηλαδή μερικές ώρες αργότερα που το... Κοιτάξτε τώρα μια λάμψη, υπερβολική λάμψη μπροστά από τον Πανάγιο Τάφο, που